Good evening. Hello. Makes me want to put on my late night FM DJ voice. FM DJ voice. All right. Here is the FM DJ voice. With Vivi's voice. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Here is the... Μου τα έστειλα στο Messenger. οκ, πάνω εδώ. Thanks. Hello everyone. Welcome. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. I do translate, as you see. Okay. Τι κάνετε? I'll send you the answers of... We don't have to worry about it okay. till at the end. It's fine. Okay, all right. Nice. Excellent. Well. Excellent. Are we waiting our translator? That would be handy, yes. Ναι, it was nice. Να περιμένουμε λίγο, παιδιά, τη φίλη να μπει. Είμαστε ok. Για να μην κάνω σαρδάμ, όχι τίποτα άλλο. Not do σαρδάμ when I translate you. Πώς είστε, πώς πηγαίνετε, για πέστε μας τα νέα σας. Πώς έχετε πάει μέχρι τώρα με τα μαθήματα. Everybody's muted if they're trying to talk. Ναι. Πρέπει να ανοίξετε μικρόφωνο. Είναι πάρα πολύ ωραία τα μαθήματα, πάρα πολύ ενδιαφέρον, πολύ απλές τεχνικές, οι οποίες είναι τόσο δραστικές, κατανοητές, αλλά θέλουν και πολύ πρακτική. Ναι. Πάρα πολύ πρακτική. Ναι. Και θέλω να τα ξαναδώ, εγώ ας πούμε προσωπικά, θέλω να τα ξαναδώ τα μαθήματα με την ησυχία μου, με το χρόνο μου, για να τα τακτοποιήσω όλα. Ακριβώς, ναι, αυτό. Ναι, ωραία. Περίμενε λίγο να το translate αυτό τώρα. Λοιπόν, it's a simple techniques, very has outcomes, effective, ναι. And she wants to see again, to watch again, so to put in her mind well. Brilliant, ναι. Brilliant, bravo, excellent, thank you. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τίποτα. Τίποτα. All right. That means τίποτα. All right. We were welcome. Παρακαλούμε. Ναι, παρακαλούμε. Okay. Ωραία, τέλεια. Εσύ, Μαγδαληνή, Ευγενία, πολύ χαίρομαι που είσαι κοντά, Ευγενία. Εγώ έχω παρακολουθήσει όλα τα μαθήματα, αν και τα έχω παρακολουθήσει σε άλλο χρόνο, αλλά τα έχω παρακολουθήσει όλα και έχω κάνει πρακτική σε όλα όσα έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Nice. Και με έχουν βοηθήσει εξαιρετικά. Και μάλιστα όταν παρακολούθησα το τελευταίο μάθημα, την ώρα που κάνατε το demo με τη Φίλιδα, έκανα δικές μου διαδικασίες και συνειδητοποίησα κάποια δικά μου πράγματα. Μπράβο. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Ωραία. Περίμενε τώρα να το μεταφράσω όλο αυτό. Well, she watched everything until now, and in the last lesson, that when we did the demo with Philida, she did the same time her process, so she discovered her things inside her. Fabulous. Εξαιρετικά. That's wonderful. Ωραία. Μαγδαληνή μου, εσύ. Ναι, τι να πω. Πόσο έχουν φανεί, τι έχεις κάνει μέχρι τώρα. Δεν έχω κάνει κάτι. Τις έχεις κάνει έτσι κάπως πρακτική τις τεχνικές. Όχι. Οκ, θα έχεις το χρόνο, έτσι κι αλλιώς υπάρχουν μέσα. Μέσα στο membership. Μπορείς να μπεις έτσι, στο membership. Τα έχετε βρει, έτσι. Ωραία. Nice. Okay. Ωραία. Τέλεια. Χτες ανέβασα, ή σήμερα το πρωί, δεν θυμάμαι, το ολοκληρωμένο στο 4ο μάθημα τις σημειώσεις, ολοκληρωμένες, γιατί δεν είχαν ανέβει, είναι μεγάλες και περιμένω και από τη Φίλιδα. Η Φίλιδα δουλεύει και όλες ταυτόχρονα και της προέκυψε με τα παιδιά κάποια στιγμή ένα θέμα.
Οπότε μας πήρε λίγο καθυστέρηση. Απλά για να τα έχετε λίγο οργανωμένα. Κάποια στιγμή ο στόχος είναι να γίνει ένα βιβλιαράκι από εμάς, οπότε να γνωρίζετε ότι θα το ανεβάσω και θα σας ενημερώσω, άσχετα αν δεν κάνουμε μάθημα, ότι είναι όλο αυτό το σε εγχειρίδιο μαζεμένο, γιατί είναι κομμάτι που πρέπει να γίνει. Τώρα τα έχετε ένα-ένα κομμάτι. Καλώς την Αργυρό, ποιος άλλος ήρθε. Τι κάνετε? Καλά, εσύ. Καλά. Καλά και εγώ. Καλά. Μια χαρά. Καλησπέρα. Ούτε mail έχω. Περίμενε. Δεν με βάζει. Οκ. Feel it waiting to be. Οκ. Ωραία, ωραία. Περιμένετε. Δεν μας στείλατε mail από την ομάδα, Χτες έστειλα email, παιδιά. Χθες για σήμερα. Ναι. Δεν το λάβατε. Κάτσε να δω, δεν το πρόσεξα. Νόμιζα Ναι, ότι και είχε το link μέσα. Εγώ από εκεί μπήκα. Από το email. Ναι, αυτό όχι, περίμενε. Οκ. Έγινε κλαμπ. Όχι, εγώ δεν το έλαβα. Όχι. Αλλά οκ, εντάξει, μπήκα από το τέτοιο, από την ομάδα, δεν πειράζει. Μήπως πάνε στα spam. Γενικά τα δικά σου όχι, αλλά να το κοιτάξω. Δεν πειράζει, μπήκα από την ομάδα. Οκ. She's here. All right. Ξεκινούσαμε να συζητάμε για λίγο πόσα έχετε κάνει, πόσα έχει πάει, είπαμε τα υπόλοιπα κορίτσια, εσύ Αργυρό και Ειρήνη. Πόσα έχετε πάει μέχρι τώρα με τις τεχνικές, πώς σας έχουν φανεί, ποιος θέλει να μιλήσει. Από τις δυο τώρα. Να πω εγώ. Ναι. Καλά. Κάναμε με τη Φίλιδα έτσι μια διαδικτυακή συνάντηση μέσω Messenger. Μπράβο. Ναι. Και ήταν πολύ ωραία. Ναι. Άλλη τεχνική θέλαμε να κάνουμε, άλλη κάναμε τελικά, αλλά βγήκε πολύ καλό. Μπράβο. Ναι. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Ναι. Ιδίως για τη Φίλιδα. But finally, it was nice, it was good. Yes. Ναι. Αυτό είναι εξαιρετικό. Ναι. Ναι. Και προσωπικά έτσι προσπάθησα να, επειδή είχαμε δύο έτσι φίλες οι οποίες είχαν ένα πόνο κάποια στιγμή, να κάνω αυτή τη τεχνική με το spinning. Έστω και στιγμιαία το κατάφερα έτσι λίγο να μην πονάνε. Ναι. Αν και εντάξει, τώρα με τη μία, εκείνη την ώρα δεν πονούσε, φανταζόταν ότι πονούσε και δεν ξέρω, δεν το κατάφερα εγώ, δεν άφησα πολύ χρόνο, ξέρω εγώ, να μπει λίγο, να ηρεμήσει και αυτά. Συνέχισε, επειδή πότε την πονούσε, πότε δεν την πονούσε, πέτυχα στην φάση που δεν την πονούσε. Ναι. Και δεν ξέρω τώρα αν τι κατάφερα, τι δεν κατάφερα. Βέβαια, την αλλαγή του πράγματος, τέλος πάντων, που έβλεπε, την έκανε με το χρώμα και το σχήμα και αυτά. Ωραία. Αυτό. Μετά, άλλη στιγμή, αν τη ρώτησες, πώς πήγε. Της είπα μάλλον έκανα και τις αναπνοές που είχαμε κάνει στο άλλο που έγινε κλαμπ. Να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν τα ξαναέκανε. Μέχρι εκεί δεν το ρώτησα παραπάνω. Θα το ρωτήσω. Okay. Ναι. Says that they did the speak technique with one friend, her friend, and that time she hasn't the pain that she has. She imagined, but she hasn't after that a feedback for her. Okay. Θέλω να σου πω το εξής, ότι... Ναι. Και να σου πω την αλήθεια ότι δεν το έκανα όπως το είπαμε, ότι θυμόμουν, έτσι. Not by the book. Γιατί εκείνη τη στιγμή δεν μπορούσα να βρω... Ναι, το υλικό, καταλαβαίνω. Λοιπόν, θα πω το εξής. Εννοείται ότι μπορεί να κάνετε αυτή τη τεχνική και ας μην πονάει π.χ. ή έχει το θέμα εκείνη την ώρα. Εντάξει. Ναι, από τη στιγμή που τους βάζουμε να το προσποιηθούν,
φέρ το να ξαναμπούν μες στην κατάσταση ουσιαστικά του θέματος. Ναι. Αυτό ανασύρεται στο ασυνείδητο και από τη στιγμή που κάνεις την τεχνική είναι ok. Ναι, εντάξει, απλά δεν έτυχε να το ξανακάνουμε. Εγώ τους είπα όποτε θέλετε να το ξανακάνουμε, αλλά δεν έτυχε. Τώρα έγινε και πρόσφατα βασικά. Ναι. Okay, ωραία, εντάξει. I tell them that it's not necessary to have the pain that time, the time that she did the technique, just to pretend that she a little. If she has, That works. Ναι. Especially Ναι, if when they're pretending, they can make the pain come back. Ναι, αυτό μου είπε, ότι εκείνη τη στιγμή μεταπνούσε. After, ναι, she told her that after that she pain. After the technique, she had pain. She was in pain. I don't know why. Anyway, because the pain comes and goes. Maybe it was the timing, you know. Yeah, and it's okay to work on it again. And sometimes things will go away in layers. Yeah. Yes, I understand. Okay. And Because she has this problem for a long time. You know, sometimes she has the pain. Sometimes she doesn't. For a long time, maybe she doesn't have the pain, but it's in her back. You know. And working with pain is interesting too, because pain can be linked to many other things, including emotional trauma. And the spinning will work, and also there's other techniques that can go deeper. Λέει, πολλές φορές περιλαμβάνει κάποιο συναισθηματικό τραύμα ο πόνος όταν παραμένει, το spinning μπορεί να δουλέψει, ωστόσο υπάρχουν και άλλες τεχνικές που μπορούν να πάνε πολύ βαθύτερα. Έτσι. And also pain is also, there's physiological reasons for pain, right? If there's Yes, she has physiological reasons. She has physiological structural damage that causes the pain. It's still manageable through our techniques, but it doesn't get rid of the source, right? Yeah. The other friend had recently a surgery in her wrist here, and she was in a lot of pain. But at the time, I made her smile a little bit. Yes, and I told her, keep in mind that the new thing, the changed one, the image that changed. Ναι. It will change things. Αυτό που είπε λίγο πριν ο Τζέι είναι ότι όταν αφορά πόνους που είναι στο σώμα, μπορεί να υπάρχει πιο βαθιά πηγή εν τέλει. Μπορεί εκείνη την ώρα να είναι διαχειρίσιμη μέσω των τεχνικών αυτών, αλλά δεν ξεφορτώνεται την αιτία, την πηγή ουσιαστικά. Έτσι. Αυτό που είπε νωρίτερα. Τώρα τι είπες εσύ, δεν το συνθυμάμαι, Αργυρό μου, αν θες να το συνεχίσεις. Και εγώ τώρα δεν το θυμάμαι, αλλά νομίζω είπα ότι επειδή έχει χρόνιο πόνο, ας πούμε, στη μέση, κάποιους μήνες, ας πούμε, δεν πονάει και ξαφνικά μπορεί να πονέσει. Ναι. Και για ένα διάστημα και μετά πάλι φεύγει, αυτό. Ναι. Καλά, το συγκεκριμένο έχει και πόδι και... Αλλά εκείνη την ώρα μπορεί να ανακουφίστηκε προφανώς, αλλά δεν... Ναι, κάποιες στιγμές δεν νιώθει πόνο στη μέση. Η Phyllis έχει κολλήσει στο Phyllis stuck her mobile. She tried to... has a little problem with her mobile. Technology. Ναι. We're waiting. Ειρήνη μου, εσύ θες να μοιραστείς? Ειρήνη. We'll do some questions. Γεια σας. Yeah. How they do the techniques. Πες μου. Ναι, με τη φίλη εμείς δεν έχουμε κάνει ακόμη, γιατί μου είχε στείλει ένα mail για να μιλήσω, για να κάνουμε την τεχνική, αλλά μάλλον δεν συμπέσανε ακόμα οι μέρες μας. Θα κάνουμε. Ναι, εμένα οι αγαπημένες μου τεχνικές που έχω κάνει με συναδέλφους και τους έχουν βοηθήσει πάρα πολύ, και εμένα προσωπικά, είναι η αναπνοή του τετράγωνου. The breath. Ναι.
square breath. It works really well. Επίσης η τεχνική, η relax τεχνική, κάνοντας τα χέρια μου μπουνιά, σφίγγω τους μυς δηλαδή και χαλαρώνω αυτό. Και αυτό έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Και η τεχνική των τεχνική. Και αυτή η τεχνική των θέσεων. Των 3 θέσεων. Ναι. Και αυτή δείχνει στους ανθρώπους, όχι ότι το αποδέχονται πάντα, αυτό έχω δει, αλλά όμως βοηθάει να δούνε την άλλη πλευρά. Okay, this the technique, okay, Φίλης. Παιδιά, συγγνώμη, μιλάω και με τη Φίλη ταυτόχρονα εδώ, προσπαθεί, κάνει επανεκκίνηση στο λάπτοπ, όλα αυτά, alright, okay. The technique with the 3 positions works, but sometimes the people, they don't accept these, they don't, but they surprise something like that and think about this, yes. It always works, even though they may not consciously accept it. Πάντα δουλεύει, ακόμα και δεν, το συνειδητό δεν μπορεί να το αποδεχτεί. Yes. Και αυτό μπορώ να το πω, ναι, γιατί ουσιαστικά έχουν γίνει πολλοί συνάδελφοι αποδεκτοί, έχουν μειωθεί εντάσεις. Αυτό έχει γίνει μέσα από, ναι, αυτό λειτουργεί, γενικά αυτά λειτουργούν. General from her partners in her work, they have accepted, they accepted all that and works because there are not intense around there. It's more. It's a good environment. One of the things that makes the techniques seem to work better, and I'm not going to say they work better or they don't work better, but your level of confidence when you approach someone is very convincing as to whether the techniques will work or whether they will have doubts. Ένα από τα πράγματα που κάνει τις τεχνικές να φαίνονται, λέει, να λειτουργούν καλύτερα, και δεν πρόκειται να πω ότι λειτουργούν καλύτερα ή δεν λειτουργούν καλύτερα, αλλά το επίπεδο παίζει το επίπεδο αυτοπεποίθησης που έχετε όταν πλησιάζετε κάποιον, να είναι πολύ πιστικό για το αν οι τεχνικές θα λειτουργήσουν ή αν όχι. Δηλαδή, αν εσείς έχετε την αυτοπεποίθηση ότι λειτουργούν οι τεχνικές, αυτό βοηθάει πάρα πολύ στο να πιστούν ότι γίνεται η αλλαγή. Γιατί πρέπει να θυμηθείτε την πρώτη, έτσι, στο πρώτο νομίζω ήταν, που έλεγε ότι κυρίως να πιστέψουμε ότι γίνεται δουλειά, ότι γίνεται αποτέλεσμα. Οπότε κάπως έτσι εγώ το συνδέω. Okay. And part of that, getting to that point, is being fine if they don't work. Just be okay if they don't work. It doesn't matter. Just do it again. Do another technique. It doesn't matter. Just keep going. Practice, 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 practice. You'll learn every single time. Ένα μέρος, λέει, το να φτάσουμε σε ένα σημείο ότι πάνε όλα αυτά καλά, είναι αν δεν δουλέψουν, να σε εντάξει, ας πούμε. Δεν πειράζει αν δεν δουλεύουν. Κάντε πρακτική, μέχρι να αισθανθείτε αυτή την οικειότητα, ας πούμε, την αυτοπεποίθηση. Και αυτό μπορώ να σας το πω και πρακτικά και εμπειρικά και εγώ. Whether it works or doesn't work, afterwards, ask yourself, what went right? What could I learn? What went right? What did I do well? And what can I learn? Alright. Those 2 questions. Είτε λειτουργεί είτε δεν λειτουργεί, θα κάνετε 2 ερωτήσεις. Τι πήγε καλά, ας πούμε, τι έκανα και τι μπορώ να μάθω. Έτσι. Τι πήγε καλά, η ερώτηση, όχι τι δεν πήγε καλά, τι πήγε καλά και τι μαθαίνω τελικά από αυτό. Never ever say what did I do wrong, because you never do anything wrong unless you don't do anything. Πολύ σωστό. Ποτέ να μην πείτε ότι έκανα λάθος, γιατί ποτέ δεν κάνεις τίποτα λάθος εκτός και αν δεν κάνεις τίποτα. Έτσι, μεγάλη κουβέντα. Ναι. Always. What can I learn? Oh, that was interesting. What can I learn? Ναι. Είναι ενδιαφέρον, ας πούμε, να πούμε, τι έμαθα. Και δεν υπάρχει μια προϋπόθεση, I'm speaking about the NLP, that always you have something to learn.
Ναι. Και υπάρχει μια προϋπόθεση στο NLP ότι δεν υπάρχει αποτυχία, παρά μόνο feedback. Δεν υπάρχει αποτυχία σε ό,τι κάνεις. Τέλος. Υπάρχει πίσω να σου γυρίσει μια γνώση πάνω σε αυτό. Είναι προϋπόθεση. Υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις που είναι κανόνας. Πώς να το πω, σαν κανόνας. Και είναι κανόνας της ζωής. Και είναι του NLP. Ναι, δεν υπάρχει αποτυχία, παρά μόνο feedback. Okay. I call Phyllis. Okay, because we're going to start. Because maybe... ναι. You may have to be translator for the evening. Oh, I can translate. I know. What happened around? Okay. Very good. Έλα, αγάπη μου, τι έγινε? Ναι, οκ. Ούτε το κινητό. Όχι. Είσαι βέβαιη? Παιδί μου, πώς και έχουμε... Στο link που σου στείλα. Γιατί... οι υπόλοιποι μπήκαν. She's in the lunch meeting, but she's not come inside. Send. There's no... Did you send her the webinar one by mistake? No, the Zoom call. No, it's the same. It's the same. Yeah, that should be right. Ναι. It should come right in. She shouldn't even have to wait. Σου το ξαναστέλνω τώρα, μήπως να το κλείσεις. Ωραία, εντάξει, εμείς λίγο ξεκινάμε με κάποιες ερωτήσεις. Είσαι inside? No, όχι, δεν είσαι. Είσαι inside με. There's no waiting room. No, δεν υπάρχει waiting room. Make sure to... Δεν έχουμε waiting room, γιατί οποιοδήποτε κάνει μπαίνει κατευθείαν μέσα. Make sure this is the right. Ναι, it has the right. Okay. Ναι, εντάξει, έχουμε κάνει, ναι, έλα. Sorry about that. Aha. Now. There she is. Ναι. Well, we can get started. Περίμενε. Ωραία. Φίλοι, μας ακούς? Σε βλέπουμε μέσα. See if I can make her co-host here. There she is. Hi. Welcome. Hello. We can't hear you. Δεν σ' ακούμε. Έλα, περίμενε. Wait. Oh, that's strange. Your microphone on your phone doesn't seem to be working. Is it your headset, maybe? Can you hear us? I love technology. Δεν We can't hear ακούγεσαι. you, no. Okay. No. Can you hear us? Come again. Maybe. Τώρα. Maybe try the speaker on your phone. Συγγνώμη για λίγο. Okay. To go out and come again. Try. Yes, και ξαναμπες, αν ακούς.
Okay. Can you hear us, Phyllis? Μας ακούς, Φίλης? I don't think she can. No. I sent message, but you're right. Sorry, No. everybody. It'll be worth the wait, I promise. Still no. Try unplugging your microphone. Maybe try To go unplug. out and come again. I put that. She has άγχος also. Yeah, I see. Sorry, παιδιά. Εντάξει. Yeah, we're talking now. Can you hear us? To start, to go ahead and start? I think she wants us to go ahead and start. I'm not sure. All right. Do you want to start until to... Yeah, let's do that. Okay, Ναι. we've kept you waiting long enough. Okay. Excellent. Shall we? What? Oop. Okay. All right. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με τα δικά μου ελληνοαγγλικά. Let's start with mine English and Greek. Okay. It'll be fun. My challenge. Leveraging your learning. Strategies for building your practice. Welcome. Can I ask you something? Did Sure. you translate this? Mm-mm. All right. Okay. Did you send me? Yes. This is. Okay, Yeah. παιδιά, το έχω. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο, το έχω. Which the title that you have? Business bonus notes. Πάρα πολύ ωραία. Παιδιά, το έχω. Περιμένετε. Oh, okay. Is that? Yeah. Is that? Yeah. Okay. How I do this? Translate? You should be able to just Okay. highlight and then hit translate, I think. Wait. Translate now. Λοιπόν, το έχω, παιδιά. Τι έχω καταβρει τώρα. Μισό δευτερόλεπτο. There we go. All right. Ξεκινάμε. Take two. Thanks, Kat. Okay. Πάμε λοιπόν να αξιοποιήσουμε τη μάθησή μας μέχρι τώρα και να έχουμε στρατηγικές για την οικοδόμηση μιας επιτυχημένης πρακτικής. We're here to share some of our advice and strategies from our own experience and years of studying and implementing business strategies. Where is that? Right there. So it's not this. Right here. Είμαστε εδώ για να μοιραστούμε μαζί σας μερικές δύσκολες συμβουλές από τη δική μας εμπειρία και τα χρόνια μελέτης και εφαρμογής των επιχειρηματικών στρατηγικών. And I don't know if I have this right. Vivi, you've managed successful teams for over 28 years in the sales industry. Yes, you have wrong because it's 30 years. 30 years. All right. I was wrong. Okay. Εγώ διοικώ, μανατζάρω με επιτυχία ομάδες για περισσότερο από, είπα λάθος, δεν ήταν 28, αλλά 30 χρόνια. Fix that right now. Okay. So. And I bought my first business, real store, when I was 23 years old.
Και εγώ είμαι στον κλάδο των πωλήσεων και εκείνος αγόρασε ο Τζέι την δική του την πρώτη πραγματική επιχείρηση όταν ήταν 23 χρονών. And since those days, we've both learned and forgotten more than we can tell you, but we will tell you this. Από εκείνες τις μέρες μάθαμε πολλά και οι δύο και μπορούμε να πούμε ότι μπορεί να ξεχάσαμε και μερικά, αλλά θα σας πούμε αυτά που είναι να πούμε, ναι. I wish that I had the tools and technology that we have today back then when I started my business. It would be a completely different thing. Μακάρι, λέει, να είχε τα εργαλεία και την τεχνολογία που έχουμε σήμερα τότε όταν ξεκίνησε τις επιχειρήσεις του, γιατί πραγματικά και θα ήταν πολύ διαφορετικά. And I wish I'd had a training even like this to start me down the right path. I pretty much bumbled my way through it. Εύχομαι να είχε κάνει μια τέτοια εκπαίδευση για να τον καθοδηγήσουν στο σωστό δρόμο. Now, whether you're brand new to business or you're a seasoned expert, we'll share some things today designed to bring you value and give you our very best in this short amount of time that we have. Είτε είστε καινούργοι στην επιχείρηση, είτε είστε εμπειροί και είστε εμπειρογνώμονες, θα μοιραστούμε ορισμένα πράγματα σήμερα που έχουν σχεδιαστεί για να σας φέρουν αξία και να σας προσφέρουν τον καλύτερό μας εαυτό σε πολύ σύντομο και να σας προσφέρουμε τον καλύτερό μας εαυτό σε πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. I think you're here. Are you here with us? Can you hear me? Yes, we hear you now. Welcome. My goodness. We'll finish this thought and then we'll change slides. Okay, τελειώνω εγώ και αναλαμβάνεις, πάρε αέρα. I'm so sorry about that. You're okay. You're okay. So at the end of the little business section that we have, we'll try and squeeze in a hot seat or two with our coaching sessions to help you get on track and to see how we do a mini coaching session for businesses. Στο τέλος σήμερα θα κάνουμε μερικές συνεδρίες καθοδήγησης στις hot seat, όπως σας έχουμε πει κιόλας, για να βοηθήσουμε μερικούς από εσάς να ακολουθήσετε την επιχείρησή σας και οι υπόλοιποι μπορείτε να δείτε πώς κάνουμε μία μίνι επιχειρηματική συνεδρία καθοδήγησης. You ready? Είστε έτοιμοι? Welcome, Phyllis. Καλώς ορίσατε και καλώς όρισες, Φίλης. Να πω συγγνώμη σε όλους που σας καθυστέρησα, δεν το έκανα επίτηδες. Προσπαθούσα να πω, βιβί κινητό να μην δουλεύει, ποντίκι να μην δουλεύει, κομπιούτερ να μην δουλεύει, μαζί. Είχε πανσέλινο χτες, αυτό φταίει ακόμα. Όχι, μπήκαμε σε ανάποδο ερμή. Άστα, θα δεις. Εντάξει, οκ. Technology problems only happen in threes, so we're fine now. All right. Είμαστε έτοιμοι. Yes. So here's a problem. Why do we need this training? Γιατί χρειαζόμαστε λοιπόν αυτή την εκπαίδευση? Because if you're a business owner in today's market, you have a problem. Γιατί αν είσαι σήμερα, λέει, ιδιοκτήτης σε επιχείρηση marketing, έχεις πρόβλημα. According to the United States Small Business Administration, 20% of all small businesses fail within their first year. Σε σχέση με αυτό το πράγμα που διδάσκει η Αμερική με τις επιχειρήσεις και με αυτά τα στατιστικά, τα ιδιωτικά, το 20% αποτυγχάνει. And another 50% of those fail within 5 years. Και ένα επόμενο 50% από αυτούς αποτυγχάνουν στα επόμενα 5 χρόνια. Overall, up to 96% of all new startup businesses will fail within 10 years. Μέχρι το 96% στα πρώτα 10 χρόνια θα αποτύχουν. And those 4% that make it, most of those are just surviving. They're not really doing well. Και αυτό το 5% που μένει και τα καταφέρνει, στην ουσία επιζεί. Δεν τα πάει πάρα πολύ καλά. So in this little training, I'm going to talk about some strategies that if you're going to start a business, these are really good to implement so you can do better. Οπότε εδώ πέρα θα μας δείξει κάποιες στρατηγικές που να μπορούμε να βάλουμε μέσα στην coaching επιχείρησή μας για να μπορούμε να κάνουμε καλύτερα αποτελέσματα, να έχουμε. Now, personally, I've had some successful businesses in my life and I've had a few really unsuccessful ones.
Προσωπικά είχα κάποιες πολύ επιτυχημένες επιχειρήσεις στη ζωή μου και κάποιες πραγματικά πολύ ανεπιτυχείς. And I think a lot of these failures are caused simply by not realizing what it takes to start and run a successful business. Και πολύ πιθανόν αυτές οι ανεπιτυχείς προσπάθειές μου ήταν γιατί δεν καταλαβαίνω και δεν καταλαβαίνει και ο κόσμος τι χρειάζεται για να έχεις μια επιτυχή επιχείρηση. In other words, to me, the biggest single problem facing entrepreneurs today is underestimating how big the challenge is of running a company. Για μένα, λέει, το μεγαλύτερο πρόβλημα για κάποιον ο οποίος έχει τη δική του επιχείρηση ή την ξεκινάει, είναι ότι δεν υπονομεύει, ας πούμε, ο ίδιος το πόσο δύσκολο είναι να έχεις δική σου επιχείρηση. Το υποτιμά. And the second thing is they overestimate their own abilities. Το δεύτερο είναι ότι φυσικά εκεί που υποτιμούν κάποιοι, άλλοι υπερτιμούν τις δικές τους ικανότητες και πάλι πέφτουν έξω. You put that in with the ego that it takes to be a business owner and you've got a recipe for disaster. Και αν το βάζεις και με τον εγωισμό που έχει ένας άνθρωπος ο οποίος ξεκινάει τη δική του επιχείρηση, έχεις αμέσως την συνταγή για την καταστροφή. So, let me ask you a question. If you had a way... Sorry, go ahead. Οπότε να σας ρωτήσω μια ερώτηση. So if you had a way to prevent some of those problems from happening and tip the odds in your favor, would that be valuable to you? Θα ήταν άξιο για σας και αξιόλογο να έχετε κάποια φιλοδορήματα, κάποιες ιδέες για να μπορέσετε να σώσετε την επιχείρηση και να μπορείτε να πάτε καλύτερα. If so, give me a thumbs up. Δώστε μου ένα like. Yep. All right, good. Let's. Okay. Because I got to confess that I had a big problem getting this seminar together. Πρέπει να ομολογήσω, λέει, ότι είχα ένα μεγάλο πρόβλημα για να φτιάξω όλο αυτό το σεμινάριο να το φέρω μαζί. Because I could easily teach on starting a business for at least 3 days. Γιατί κανονικά το πώς ξεκινάς μια επιχείρηση θέλω να διδάσκω τουλάχιστον 3 μέρες. So trying to pick from all of that stuff some really good solid things to give to you was difficult. Οπότε αν δείτε την μεγάλη εικόνα των 3 ημερών διδασκαλία, ήταν πάρα πολύ δύσκολο να τα κάνω μικρά, να τα μαζέψω και να πάρω τα καλύτερα κομμάτια να τα βάλω σε 1 2 ώρο μέσα. So I tried to give you my best. Οπότε είμαι εδώ να σας δώσω το καλύτερο. Okay. So you got to evolve. Και πρέπει να εξελιχθείτε. In order to achieve anything new, you've got to evolve. Για να πετύχετε οτιδήποτε νέο, πρέπει να εξελιχθείτε. In other words, you must become someone new in order to achieve something new. Με άλλα λόγια, πρέπει να γίνετε εσείς κάποιος νέος για να επιτύχετε κάτι νέο. And I don't know, has any of you ever heard of the company called Blockbuster Video? Έχει ακούσει κανείς την εταιρεία που λέγεται Blockbuster Videos? It was a big company in America a few years ago. Ήταν πολύ μεγάλη εταιρεία στην Αμερική, λέει, κάποια χρόνια πριν. And they had stores all over the country and they were the king of movie rentals. Και είχαν, λέει, παντού καταστήματα και ήταν οι βασιλιάδες των ενοικιαζόμενων ταινιών. And you'd get in your car and you'd go to the store and you'd walk around and you'd pick out your movies, take them up to the counter and pay for it. Έπαιρνες την κάρτα σου, πήγαινες γύρω-γύρω, διάλεγες την ταινία σου, πήγαινες στο ταμείο και πλήρωνες. Then you take them home to watch them and you bring them back the next few days or so, you take it back and return it. Τις παίρνεις σπίτι, τις βλέπεις, παίρνεις κάποιες μέρες και μετά παίρνεις την κάρτα σου και την ταινία και τη γυρίζεις. Blockbuster made a lot of money on late fees from when people wouldn't remember to bring the movies back. Σωστά. Βγάλανε πάρα πολλά λεφτά στις τιμές που είχαν σαν προστιματάκια, ας πούμε, στις μέρες καθυστέρησης των ταινιών. Well, then along comes this little tiny company that started offering DVD rentals by mail. Έρχεται λοιπόν μετά μια εταιρεία η οποία αρχίζει και προσφέρει DVD μέσα από mail. You could sit at home, pick out what you wanted, order it, they would mail it to you. Then when you were done, you'd mail it back when you were finished watching it. And there were no late fees.
Ήσουν στο σαλόνι σου, διάλεγες ό,τι θες να δεις, το έβαζες, το έπαιρνες, το έκανες, το γύριζες πίσω στη βιβλιοθήκη των mail και δεν υπήρχαν πρόστιμα για αργοπορίες. Now, Blockbuster wasn't afraid of this little tiny company. Οι Blockbuster που ήταν τεράστιοι και παντού, δεν φοβόντουσαν αυτή τη μικρούλα εταιρεούλα. They didn't even see them as competition. Δεν τους είδανε καν σαν ανταγωνιστές. It was a crazy idea, movies by mail. That'll never catch on. Ποια ήταν η τρελή αυτή η ιδέα, ας πούμε, είναι δυνατόν να δίνουμε email μέσα από ταινίες μέσα από email, δεν θα πιάσει ποτέ. In fact, nobody thought it would catch on, least of all Blockbuster. Κανείς, λέει, δεν πίστευε βασικά ότι θα πιάσει, όχι μόνο οι Blockbusters. But then this tiny little company started setting up vending machines in grocery stores. What is vending machines? Like a Pepsi machine. Like Okay. where you put your money in and you rent your movie. Wow. Λοιπόν, αυτή η εταιρεία, λοιπόν, μετά από το απλό mail, άρχισε να βαστείνει μηχανήματα παντού τύπου αναψυκτικών και να βάζει στο 20 και να βγάζεις, ας πούμε, ταινία. Εύκολα. Τι τρελή ιδέα, ας πούμε. Guess who wasn't worried? Μαντέψτε ποιος δεν ανησυχούσε καθόλου. Blockbuster, because they were the biggest, they were the strongest. Οι Blockbuster γιατί ήταν τόσο τεράστιοι και δυνατοί που δεν είχαν καμία αυτή να ανησυχήσουν. They just kept renting movies in the stores and charging late fees. Συνέχισαν να δίνουν από τα μαγαζιά και να χρεώνουν καθυστερημένες ταινίες πρόστιμα. See, Blockbuster wasn't paying attention because the next thing that happened is the movie industry started turning into online streaming videos. Οι Blockbuster δεν δίνανε σημασία γιατί οι ταινίες εκεί πέρα που δινόντουσαν χέρι με χέρι ξαφνικά άρχισαν να γίνουν online και να τους διαλέγεις μέσα από βίντεο μέσα από το κομπιούτερ. Blockbuster like, yeah, that's crazy. That'll never catch on. Οι Blockbuster συνέχισαν να λένε είναι τελείως τρελό και ηλίθιο. Αυτό δεν πρόκειται ποτέ να πιάσει. But guess who evolved and who didn't? Αλλά μαντέψτε ποιος εξελίχθηκε και ποιος δεν εξελίχθηκε. Because nobody remembers Blockbuster. Are they totally gone? Yeah. Εξαφανίστηκε τελείως η εταιρεία. Αυτή έσβησε από εκεί πάνω που είχε φτάσει και μαντέψτε λέει ποιος δεν τη θυμάται καθόλου πια. In fact, if you ask a young person in America today, who is Blockbuster Video, most of them would go, huh? Και πιο πολύ αν ρωτήσεις νέα παιδιά τώρα στην Αμερική, αν ρωτήσεις ποιοι ήταν οι Blockbusters, θα πούν ποιος. Δεν το γνωρίζουν καθόλου. But you may have heard of the tiny company that evolved with the trends. Αλλά μπορεί να έχουν ακούσει τη μικρούλα εταιρεία, η οποία εξελίχθηκε με όλα αυτά που έκανε τις αλλαγές. In fact, you probably pay them monthly right now to watch movies in your living room whenever you want. Βασικά μπορεί να πληρώνετε ήδη μηνιαία τις ταινίες σας για να βλέπετε όποτε θέλετε. Their name is Netflix. Και ονομάζεται Netflix. And there are a lot more stories of people choosing to make changes or choosing to slip into obscurity. Και είναι και πάρα πολλές ιστορίες ακόμα από ανθρώπους που επιλέγουν να κάνουν την εξέλιξη ή ανθρώπους που περιμένουν και μένουν στα ίδια και στα ίδια και στα ίδια. How long has Madonna been in the music business? Πόσο καιρό άραγε η Μαντόνα βρίσκεται στη μουσική, στο μουσικό στερέωμα? Decades? Centuries? Ναι. Δεκαετίες, ναι, όχι αιώνες. She's had to remake her image several times in order to stay successful. Έπρεπε να ξαναφτιάξει το image της πάρα πολλές φορές για να παραμείνει επιτυχημένη. What about Elvis? Τι σχετικά ο Elvis? This is goes your... What about Elvis? Thank you very much. Thank you. Even the king of rock and roll started out singing gospel songs and couldn't get a record company to even listen to him. Ακόμα και ο βασιλιάς της ροκ, λέγοντας τα τραγούδια που επέλεγε να λέει τα ίδια στην αρχή, κανείς δεν ήθελε να τον ακούσει. You know, he started moving his hips like that on stage the first time he played because he was so nervous he couldn't stand still. Άρχισε να χτυπάει τους γοφούς του τόσο δυνατά τις πρώτες φορές και επειδή ήταν τόσο νευρικός δεν μπορούσε να σταθεί ήσυχος. And the rest is history. And? Τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Ναι, εντάξει, μετά τελείωσε δηλαδή. Αυτό ήταν μπαμ.
There's a whole lot of stories like that. Amazon started as a mail order bookstore. Το Amazon ξεκίνησε, λέει, σαν βιβλιοθήκη βιβλίων. Apple started as a computer company. Η Apple ξεκίνησε σαν εταιρεία computer. Let's get into a little deeper stuff. Πάμε σε πιο βαθιά πραγματάκια. There's some big mistakes that kill small businesses. Υπάρχουν κάποια μεγάλα λάθη τα οποία σκοτώνουν μικρές επιχειρήσεις. One is lack of market demand. Το ένα είναι το προϊόν που έχουμε να μην το ζητάνε στην αγορά. Now, there are a lot of different factors that can contribute to small business failures, way more than we're going to cover here, but I'm going to focus on a few. Ωραία, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα για να καλύψουμε, αλλά θα κάνουμε το focus μας σε λίγα για να μπορέσουμε να μείνουμε συγκεντρωμένοι. Failure to recognize customer needs is the first thing that we have to look at. Η αποτυχία για να αναγνωρίσουμε ποιες ανάγκες έχει ένας πελάτης μας είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κοιτάξουμε. We'll talk about this later, but I'm going to go a bit beyond that and say failure to recognize who should not be your client is big on this list. Η αποτυχία για να καταλάβεις ποιος δεν πρέπει να είναι ο πελάτης σου είναι η μεγάλη φάση σε αυτή τη λίστα. One of the biggest mistakes almost every small business owner makes is thinking that everyone is their customer. Ένα από τα μεγαλύτερα λάθη που όλοι σχεδόν κάνουν είναι να νομίζουν ότι όλοι είναι πελάτες τους. It's not true, and it's a great way to become frustrated and broke quickly. Δεν αληθεύει και είναι ένας πολύ γρήγορος τρόπος για να μπλεχτείς και να τα παρατήσεις κάποια στιγμή. Next is the inability to stand out from your competition. Μετά, το επόμενο είναι η αδυναμία να σταθείς απέναντι στους ανταγωνιστές σου. A lot of business owners often fail to even acknowledge that there is competition in their market. Think about Blockbuster. Κάποιοι από τους μεγάλους, ας πούμε, έχουν την αδυναμία να καταλάβουν ότι υπάρχουν καν ανταγωνιστές. And Blockbuster wasn't a small business, it was a big corporation. Και ήταν τεράστιοι αυτοί, έτσι, δεν φοβόντουσαν, υποτίθεται. But small business owners fail to recognize it because research is hard. Και οι μικρές, λέει, δεν μπορούσαν να το αναγνωρίσουν αυτό, γιατί η έρευνα αγοράς είναι ο δύσκολος τρόπος. When you fail at this point to recognize competition, what happens is what I call commoditization. Όταν αποτύχεις να αναγνωρίσεις τους ανταγωνιστές σου, γίνεται κάτι το οποίο το λέει ο Jay, commoditizing. Commoditization. It's when your product or service is so common that the only thing that differentiates it from the others in the market is the price. Όταν το προϊόν που σερβίρεις έξω είναι τόσο κοινό με τα υπόλοιπα, που το μόνο που αλλάζει είναι η τιμή. It's like buying a can of soup, it becomes a commodity. Είναι σαν να αγοράζεις, λέει, ένα, αν κατάλαβα καλά, κουτί με σούπα, ας πούμε, και γίνεται, είναι σαν να λέει ότι γίνεται μια σούπα. Ναι, μπράβο, το common, πώς το είπε πριν, είναι εμποροευματοποίηση. Είναι εμπόριο, ρε παιδί μου, όπως λέμε, εμείς εδώ πέρα, είναι όλα, εντάξει, το ίδιο πράγμα και αλλάζει μια τιμή. Ναι, είναι τα ίδια. And another thing that's related to this is having bad pricing or weakness in sales and marketing. Ένα άλλο είναι να βάζεις κακές τιμές ή αδύναμα πράγματα στο marketing. One of the biggest things a business owner says that irritates me is this product will sell itself. Ναι, κάτι που λένε, λέει, κάποιοι μαρκετίστες και τον εκνευρίζει πολύ, είναι ότι αυτό το προϊόν είναι τόσο καλό που θα το πουλήσει το εαυτός του. Μόνο του θα πουληθεί. It happens with coaches too. Και γίνεται, λέει, και με τους coaches αυτό. All I got to do is learn this NLP thing and I'll be able to help everybody and everybody will beat a path to my door. Το μόνο, λέει, που μένει να κάνει είναι να μάθω αυτό το NLP και θα είναι όλοι στην πόρτα μου. Αν δεν είναι έτσι. Or this is a big one. All I've got to do is set up a website and everybody will find me and hire me. Ή το μόνο που είναι να κάνω είναι να φτιάξω ένα site και θα με βρουν όλοι. Or as soon as I get my business cards printed, that'll really help. Or my brochures. Ή με το που βγάλω τις business card ή τα φυλάδια θα με βρουν όλοι κατευθείαν. When business owners say that, they're dreaming.
επιχειρήσεις που το λένε και το πιστεύουν, πραγματικά ονειρεύονται. And most entrepreneurs, even seasoned entrepreneurs, will usually underestimate just how much it takes to convince someone to buy what they're selling. Και άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται έτσι με επαγγελματίες του είδους, πραγματικά το υποτιμούν αυτό το κομμάτι και πραγματικά νομίζουν ότι θα πείσουν τον κόσμο έτσι απλά να έρθει. Especially as how competitive the market is today. Ιδιαίτερα με το πόσο ανταγωνιστικό είναι το market σήμερα, η αγορά μας. And a lot of business owners don't like selling. Σε άλλες επιχειρήσεις δεν τους αρέσει η πώληση. Maybe they have a belief that sales is bad. Ίσως να έχουν και ένα πιστεύω από πίσω μια πεποίθηση ότι οι πωλήσεις είναι κακές. Or advertising is just a chore. Ή ότι η διαφήμιση είναι μια μπουρδα και μισή, ας πούμε. But the bottom line is no sales equals no business. Η αλήθεια είναι ότι όχι πωλήσεις ίσον όχι επιχείρηση. If you have something in your mind that says sales is bad or marketing's not something you need to do, either get some training or hire someone to help you with this. Εάν έχετε στο μυαλό σας μια πεποίθηση που λέει ότι η διαφήμιση είναι κακή, το marketing είναι κακό, δεν θα με βοηθήσουν αυτά, ή εκπαιδευτείτε σε αυτά ή προσλάβετε κάποιον να σας βοηθήσει. This is directly connected to the next big mistake section. Γιατί αυτό είναι απευθείας συνδεδεμένο στο επόμενο κομμάτι όλων αυτών που έχει να μας δείξει. This is the money part. Το κομμάτι των χρημάτων. Another thing that especially new business owners underestimate is the cost of starting and maintaining their business. Ένα άλλο που ιδιαίτερα αυτοί που ξεκινάνε μια επιχείρηση δεν γνωρίζουν ή δεν δίνουν πολύ σημασία σε αυτό είναι το κόστος του να ξεκινήσει μια νέα επιχείρηση. If you link that with low sales or no sales, the business never gets off the ground. Εάν το δέσεις αυτό με χαμηλά marketing ή καθόλου πωλήσεις, δεν ξεκινάει ποτέ αυτή η επιχείρηση. Is it okay if I'm honest with everybody? Είμαστε εντάξει να είναι έντιμος μαζί μας? It may come off sounding a little harsh, but I don't intend it that way. Ίσως να ακούγομαι λίγο σκληρός, δεν έχω τέτοια πρόθεση, αλλά πρέπει να είμαι αληθινός. Is that okay? I have your permission? Yes? Ναι, ναι. I want to talk directly to the coaches, which we all are. Θέλω να μιλήσω, I'm hearing too. Θέλω να μιλήσω, λέει αφεφία. This money thing, the sales thing, coaches struggle with. I've seen it for 13 years since I've been doing this training. Αυτό το πράγμα λέει που οι coaches ειδικά που λογικά απευθύνεται σε όλους μας εδώ. Κολλάμε και δεν το καταφέρνουμε και δεν έχουμε χρήματα να ξεκινήσουμε ή δεν έχουμε πωλήσεις, το βλέπει 13 χρόνια. We have to practice to get good at what we do, right? Πρέπει να εξασκηθούμε για να κάνουμε σε αυτό που κάνουμε. And so people sometimes have trouble charging someone or getting paid while they're practicing. Και ενώ την ώρα που κάνουν την πρακτική τους και προχωράνε, κάποιοι από εμάς έχουν πρόβλημα στο να κοστολογήσουν την συνεδρία τους ή αυτό που κάνουν. So when should you actually start collecting money for the work that you do? To start collecting money, you said. When should you actually start collecting the money? Οπότε λέει πότε έχετε σκοπό να αρχίσετε να μαζεύετε λεφτά? It was a rhetorical question. Ήταν ρητορική ερώτηση σαφώς. And how much should we charge? This is another rhetorical question. Και πόσο να κοστολογήσουμε? Και αυτή η ρητορική ερώτηση. Here's a big one, coaches. We're helping people and shouldn't that be free? Κάποιοι λένε επίσης ότι βοηθάμε τον κόσμο, δεν θα πρέπει να είναι δωρεάν. And that's a tough one because healers are compassionate. Και αυτή είναι σκληρή ερώτηση γιατί λέει οι θεραπευτές είναι πάρα πολύ με ενσυναίσθηση, με συμπόνια. Here's the thing. Excuse me, a woman might have said something that is going away, is thankful
for the session, but he has to go. Oh, okay. All right. Okay, ναι, Ευγενία. Okay, φιλάκια, άμα είναι ξαναμπες. Ναι, ναι. We'll have the tape for you, the recording. Thank you. So you spent a lot of your time and money to know what you know, to learn this. Οπότε εξοδεύουμε πάρα πολλά λεφτά για να κάνουμε όλο αυτό το πράγμα, να γίνει, να βγάζει πράγματα, να κερδίζει. It's okay to ask people to pay you for your help. Και είναι πάρα πολύ εντάξει να λέμε στον κόσμο να μας πληρώσει για τη βοήθειά μας. I promise this, you can do a lot more to help people when you have more money. Σας υπόσχομαι ότι όταν έχετε χρήματα μπορείτε να κάνετε πολύ παραπάνω πράγματα για να βοηθήσετε τον κόσμο. Okay. Like I've said before, when a business makes no sales, it's not a business. Γιατί όπως είπα πριν, όταν μια επιχείρηση δεν βγάζει πωλήσεις, δεν είναι επιχείρηση. Okay. Here's the thing. You don't have to start a business coaching. Δεν επιβάλλεται να αρχίσετε επιχείρηση coaching. You can help people all you want and not charge a thing. Just make it easy on yourself and don't call it your business. Make it a hobby. Μπορείτε να βοηθήσετε κόσμο όσο θέλετε. Sorry. Oh my God, this is not my day today, eh? It just means this is going to be the best training. I just said it's going to be the best training you've ever had. Αυτό λέει σημαίνει απλώς ότι θα είναι η καλύτερη προπόνηση που είχατε ποτέ. Things go wrong. Τον αρχίσετε να... to start to help people, No, I meant just with Phyllis having so many issues. Okay. So we'll pick this up. Even if sales are being made, another thing that can cripple a business is poor cash management. I'm sorry. Sorry. Where are you? Oh, she's back. I muted you, Phyllis. You'll have to unmute again. Yeah. Welcome back. What to say today? Okay. Just means it's going to be a good day. So even if you're making sales, another thing that can cripple your business is poor cash management. Το να μην ξέρουμε πώς να διαχειριστούμε τα χρήματά μας είναι ακόμα ένα πρόβλημα για την επιχείρησή μας. So, you guys know Shark Tank, the TV show? Shark Tank. Ξέρουμε το TV show που λέγεται έτσι, εγώ δεν το ξέρω. It's where business people come and they present their business to a bunch of millionaires and the millionaires invest in their businesses. Είναι ένα show που καλεί τους εκατομμυριούχους να παρουσιάσουν τις επιχειρήσεις τους. Hey, one of the guys from Shark Tank, one of the investors, tells a story about how he funded a business with $1 million of his own money. Ένας λοιπόν λέει κάποια στιγμή πως έβαλε $1 εκατομμύριο για τη δική του επιχείρηση. So the guy that owned the business that the shark invested in starts posting on Facebook from all over the world, Mexico and Egypt and Dubai, all these different exotic places. Και αρχίζει ξαφνικά και ποστάρει από όλα τα εξωτικά μέρη. Μεξικό, Ντουμπάι, από παντού. So the CEO of the company was spending all this money networking. Και αυτό που λέμε CEO, δηλαδή η προώθηση της επιχείρησης, από μέσα οι άνθρωποι ξοδεύαν τα λεφτά σε όλο αυτό που έκανε αυτό στο marketing. That means partying. Αυτό σημαίνει να κάνουν πάρτι. Ναι. Δικτύωση. Αυτός δικτυωνότανε και καλά, έτσι. Ναι, επικοινωνιακά. Guess whose company went broke even after he had $1 million? Μαντέψτε ποιανού η επιχείρηση έπιασε πάτο ακόμα και με $1 εκατομμύριο. Χρεοκόπησε. With a beginning business, another pitfall is underestimating your expenses. Οπότε το να υποτιμήσουμε τα έξοδα μας
είναι ακόμα ένας τρόπος για να φαλιρίσουμε. And this is easy to do, especially if you don't know what's required. This is where having a good team really helps you. Μία πολύ καλή ομάδα σας βοηθάει, γιατί διαφορετικά δεν ξέρετε τι ζητάτε. Licenses, maintenance, rentals, insurance, legal, taxes. It can all devastate your business if they surprise you. Αν σας εκπλήξουν Οι άδειες, άδειες, η ασφάλεια, τα αποδείξεις ή κασίκα μήτα που λέμε, τελείωσε. And a good team just means you have a specialist in all these areas. They don't have to be employees, but they're outside experts that you can call on when you need them. Και μια καλή ομάδα δεν σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε υπαλλήλους, αλλά πρέπει να έχουμε μια ομάδα εξωτερικούς συνεργάτες που ό,τι και χρειαστούμε να είναι εκεί. So the next one's going to be a place that really hits home. Is this the right one? Το επόμενο λοιπόν θα είναι κάτι το οποίο ακουμπάει πάρα πολύ το σπίτι. Here. That's it. Leadership problems. This is the tough one. Προβλήματα ηγεσίας. Αυτό είναι το δύσκολο. Poor management. This is where the CEO or the person in charge, the business owner, is directly responsible. Όταν το CEO, η πρόθεση είναι φτωχή, τότε υπάρχει πρόβλημα. Μπορώ να βοηθήσω, αν θες για λίγο βοηθάω, Φίλης, πάρε ένα break. Να πάρω μια καραμέλα θέλω, ναι, θα γυρίσω. Κλείσε λίγο, θα συνεχίσω εγώ, and continue. Ναι. Ευχαριστώ. Ναι, παιδί μου, το έχω εδώ. So if you're the owner, you got to listen to this. This one happens a lot. Αν είστε και εσείς διευθύνων σύμβουλος, ο CEO, πρέπει να ακούσετε τώρα προσεκτικά. If a person is really good at their job, they're great at being a technician. That's what we call it. Ένα άτομο που λέει αυτό συμβαίνει αρκετά συχνά. Είναι ένα άτομο πραγματικά, είναι ο τεχνικός, δηλαδή το άτομο που κάνει ουσιαστικά τη δουλειά. Ναι. When that person gets frustrated at the boss, they decide to go out on their own and open their own business. Ναι. Συνήθως ένας τέτοιος άνθρωπος απογοητεύεται με το αφεντικό και αποφασίζει να βγει μόνο του και να ανοίξει το δικό του χώρο. Because everyone tells them how great they are at their work. Why not? Και όλοι γύρω τους το λένε πόσο σπουδαίοι είναι στη δουλειά τους και γιατί όχι να μην το κάνουν αυτό. But when they do that, soon they realize that doing the work and administering the business requires two different mindsets. Και αυτό που συνειδητοποιούν είναι ότι η εργασία και ότι η διαχείριση της επιχείρησης απαιτεί δύο διαφορετικές δεξιότητες. Or maybe they don't realize it and they just struggle. Ή το χειρότερο είναι ότι ίσως δεν το συνειδητοποιούν και απλά αγωνίζονται. Most people have a problem being really good at both. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν πρόβλημα να είναι άριστοι και στα δύο. They can do really well at one and okay at the other one for a while. Μπορεί να κάνουν το ένα πολύ καλά και να πάνε καλά στο άλλο για λίγο. This leads to failing to hire good people to take care of the things you're weak at. Στη συνέχεια και τα δύο μέρη αυτά υποφέρουν. And I know a lot of people say, well, work on the things that you're weak at and turn those weaknesses into strengths. Αυτό οδηγεί λοιπόν στην αποτυχία πρόσληψης καλών ανθρώπων για να φροντίσουν τα πράγματα στα οποία είστε αδύναμοι. Ξέρω όλοι λένε δούλεψε πάνω σε αυτά και μετέτρεψε τις αδυναμίες σου σε δυνατά σημεία. And that's great if self-improvement is something that you're doing, that's great. But if it kills your business in the meantime, that's not good. What is that? Περιμένετε ένα λεπτούλι. Και αυτό λέει ότι μπορεί να καταστρέψει την επιχείρησή σου άμεσα αν δεν ξέρεις τι κάνεις. Ναι. Ωραία. Hey, wait. It's just the idea that you need a good team to run a successful business. Είναι απλά η ιδέα ότι χρειάζεστε πολύ επιτυχή ομάδα για να κάνετε μια επιτυχή επιχείρηση. Finally, the last thing on our list here is the inability to recognize and adapt to changes. Επίσης, είναι δύσκολο πάρα πολλές φορές να καταλάβει κάποιος και να προσαρμοστεί στις αλλαγές.
This is where Netflix's destroy blockbusters. Εδώ ακριβώς είναι που το Netflix κατέστρεψε τους blockbusters. People's needs and desires change. And if you fail to change with them, they'll spend their money elsewhere, I guarantee. Οι ανάγκες λοιπόν των ανθρώπων αλλάζουν. Και αν εσείς αποτύχετε στο να ακολουθήσετε στις αλλαγές των αναγκών τους, τους χάσατε. To bring it to a very personal level, look at what happened when the COVID situation hit. Για να το φέρουμε πολύ κοντά μας, δείτε τι έγινε με τον COVID εδώ. Almost every small business around the entire world was forced to adapt and pivot, or they didn't make it. Η κάθε μικρή επιχείρηση ανά τον κόσμο αναγκάστηκε να προσαρμοστεί, να αλλάξει εντελώς ή να χρεοκοπήσει. Or maybe they're barely surviving. Ή έστω να ζήσει, να επιζήσει, αλλά με ελάχιστα έσοδα. Doesn't this all sound fun? Δεν είναι, λέει, φανταστικό αυτό. Sorry. Don't worry, there's hope. Μην ανησυχείτε, λέει, υπάρχει ελπίδα. Now that I totally inspired you with all the terrible things that could go wrong. Και τώρα που σας ενέπνευσα με όλα τα υπέροχα πράγματα που μπορούν να πάνε λάθος, We're going to spend the rest of the seminar focusing on what you can do right now to build your business in a strong way. θα αφιερώσουμε όλο το υπόλοιπο στο τι μπορεί να πάει σωστά για να πάει καλά η επιχείρησή σας. Yeah. Feel like I got to shake off all that bad stuff. Νιώθω λες σαν πρέπει να την αχτούμε λιγάκι, να βγάλουμε όλα τα άσχημα από πάνω μας. That wasn't even fun to say. So I'm going to make a few assumptions getting to this part of the seminar. Ωραία. Στο κομμάτι αυτό του σεμιναρίου θα κάνω κάποιες υποθέσεις. If these don't fit you, it's okay. You'll still be applicable for other businesses. Εάν δεν σας ταιριάζουν, είναι εντάξει. Πάλι θα βρείτε τρόπο να κάνετε τις δικές σας επιχειρήσεις. But tonight, for who we are in this room, I'm assuming, number one, that you're starting up a new business, coaching people for money. Αλλά για σήμερα θα υποθέσω ότι εμείς που είμαστε εδώ μέσα, είμαστε άνθρωποι που θέλουμε να ξεκινήσουμε νέες επιχειρήσεις σε σχέση με το coaching. Number two, I'm assuming that you're starting with little or no money to invest in the beginning. Επίσης, δεύτερη υπόθεση που θα κάνω είναι ότι ξεκινάτε με ελάχιστα ή καθόλου χρήματα για την επιχείρηση του coaching σας. Now, if you've got a lot of money to advertise, don't do it until after you've implemented this plan and we can create a personal strategy for you. Ακόμα και να έχετε πολλά λεφτά, μην τα βάλετε ακόμα μέσα, εάν δεν έχουμε στρατηγικό πλάνο και στρατηγική γενικά για να δουλέψουμε, επιχειρηματικό πλάνο και στρατηγική για να δουλέψουμε πάνω σε αυτά. Okay. Three, I'm assuming that you're going to reinvest at least a portion of the cash flow that you get from your coaching back into your training and your business for the next foreseeable future. Και φυσικά θα υποθέσω ότι κάποια από αυτά που βγάζετε, όταν αρχίσετε να βγάζετε, θα τα ξαναβάλετε πάλι μέσα στην επιχείρηση για να μπορέσετε να επενδύσετε στον εαυτό σας, στην επιχείρησή σας και να πάτε πιο ψηλά. Here's why I say that. This method that I'm going to teach you tonight requires a lot of energy in the beginning, so it can become unsustainable unless you create systems. Αυτή λοιπόν η τεχνική που θα σας διδάξω απόψε μπορεί να τη νιώσετε αβάσταχτη εάν δεν κάνετε συστηματοποιημένη δουλειά γύρω από αυτήν. But if you can reinvest some of the profits early, it'll require less energy over time, and eventually you can almost completely automate it. Αλλά αν επενδύσετε σωστά και χρήματα και χρόνο, από σιγά σιγά θα δώσει αυτά που πρέπει να δώσει. Okay. I'm not telling you to add more NLP tools to your toolkit right away. Δεν εννοώ να βάλετε παραπάνω εργαλεία του NLP στην εργαλειοθήκη σας, αμέσως. Over the long term, the more tools you have, the more effective you can be, thus making more money for less of your personal time. Εννοείται ότι όσο πιο πολύ χρόνο διαθέσετε σε αυτό, μακροπρόθεσμα, τόσο πιο καλά θα είναι να έχετε παραπάνω εργαλεία και να μπορέσετε να είσαστε αποτελεσματικοί. For example, learning to do some group coaching or breakthrough work creates much higher cash flow than a typical session, but they're more advanced. They take more tools and different strategies than what we've taught in this small course. Για παράδειγμα, αν μάθετε να κάνετε ομαδικό coaching,
Σίγουρα θα είναι πολύ, πολύ παραπάνω τα χρήματα. Βέβαια, θέλετε πολύ παραπάνω και διαφορετικά εργαλεία. Απλά σας δίνω να καταλάβετε πόσο διαφορετικά μπορείτε να παίξετε στον χώρο αυτόν. So basically from this point on, we want to help you accelerate your business while doing something that you like and that can be really, really rewarding. Από αυτό λοιπόν το σημείο, θέλω να σας δείξω πώς θα κάνετε κάτι που πραγματικά σας αρέσει και να είναι πραγματικά επιβραβεύσιμο. And selfishly, we want to do business with you for a long time. So it's in our best interest to help you create success quickly. Και εγωιστικά μιλώντας, είναι στο συμφέρον μας να κάνουμε δυνατούς παίκτες, να το πω έτσι, για να μπορέσουμε να δουλέψουμε, γιατί θέλουμε να δουλέψουμε μαζί σας και για τον παραπέρα χρόνο. My plan for this workshop is to give you a formula for using the skills you've learned to make some money to fund your business. Ο σκοπός μου εδώ λοιπόν είναι να δημιουργήσετε μια φόρμουλα που να μπορέσετε να τα βάλετε κάτω και να βγάλετε κάποια χρήματα δημιουργώντας την επιχείρησή σας. The reason I want to do this is to bypass one of the big reasons that startups fail, that is a lack of cash flow. Και ο λόγος που θέλω να το κάνω είναι για να ξεπεράσετε ένα εμπόδιο που οι πιο πολλοί σταματάνε εκεί, στην έλλειψη της ροής των χρημάτων. Once you get down the road, this journey is not going to be easy. There's a lot to learn, and learning requires an investment. Περνώντας αυτό το μονοπάτι, ακόμα και να ξεπεράσουμε το πρώτο με τα χρήματα, δεν θα είναι εύκολος ο δρόμος στρωμένα, γιατί θα έχει εμπόδια, θα έχει προκλήσεις και θα πρέπει να δώσουμε πάλι λεφτά τα οποία κερδίζουμε για να επενδύσουμε στον εαυτό μας και να συνεχίσουμε. I agree with what Benjamin Franklin said. He said, empty the coins from your purse into your mind, and your mind will fill your purse with coins. Once more to catch it slower. Συμφωνεί με τον Benjamin Franklin, ο οποίος είπε, αδειάστε τα νομίσματα από το πορτοφόλι σας στο μυαλό σας και το μυαλό σας θα γεμίσει το πορτοφόλι σας με νομίσματα. Cool. Here's our formula. We're going to call it the gas formula. Ας την πούμε η φόρμουλα του αερίου. Not the bad kind. I'm not saying it. Okay. So from among all of the steps that typically are required to start a new business, we're going to focus on 3 of the most important ones to quickly get you down the road, getting sales, making money. Ωραία. Από όλα που μπορώ να σας πω, έχω επιλέξει 3 πολύ σοβαρά, πολύ σημαντικά, που θα σας δείξουν πώς θα κάνετε πωλήσεις, πώς θα βγάλετε λεφτά. Okay. The game plan, which is the principles. Το πλάνο του παιχνιδιού, του γενικού παιχνιδιού, που είναι οι αρχές του πώς θα δουλέψουμε. The action plan, which is the strategies. Το σχέδιο δράσης, που είναι οι στρατηγικές. And the sales plan, which is the tactics. Και το σχέδιο των πωλήσεων, που είναι η τακτική πίσω από τις πωλήσεις. Follow this basic game plan. You can always revise and evolve your business as it goes along, which you should. Okay. Βιβί, μόνο να σου πω την έλξη που λέει εκεί να την κάνουμε δράση, τώρα που το θυμάμαι και το είδα. Before. Δράση. Και αυτός λέει ο τρόπος για να πάμε, λέει, μπροστά και για να κάνουμε όλο αυτό που είπαμε. Ναι, σχέδιο δράσης. Για να κάνουμε όλο αυτό που μας λέει να γίνει εύκολα πρακτικό και να προχωρήσουμε. Ευχαριστώ, ναι. This was a very αυτή τη φορά το έκανε μόνος του το translate. Δεν την έχω προλάβει να κάνω εγώ. Μπράβο, Jay! Good on you! No, it was Google. I can't take credit. Jay Google. That's me. Okay. All right, so the first thing is the game plan. The game plan is made up of 3 sections. Ωραία. Αυτό λοιπόν το σχέδιο παιχνιδιού, το γενικό παιχνίδι δηλαδή για να παίξουμε σε σχέση με τη δουλειά μας, αποτελείται από 3 πράγματα. Wow. My phone recognized when I said the G word. That's scary. It just starts talking to me. What? What do you want? Oh, nothing. Παιδιά, μια παρένθεση. Στην Αμερική έχουν κάποια μηχανάκια σαν τα κινητά μέσα στο σπίτι. Alexa. Έχουν ένα μηχανάκι τέλος πάντων μέσα στο σπίτι. Μπαίνεις. Λοιπόν, Alexa το όνομα
του ενός μηχανακίου τέτοιου και είσαι μες στο σπίτι και κάνεις «Αλέξα, τι ώρα είναι τώρα?» ρωτάς. Σου απαντάει το μηχάνημα. «Αλέξα, τι καιρό κάνεις την τάδε μέρος, ας πούμε, στην Ελλάδα?» Ή «Αλέξα, σε πόση ώρα το τρένο της Νέας Υόρκης?» Εγώ έχω μείνει, έτσι. Έχω μείνει, λέω, μας παρακολουθούνε. Εμείς έχουμε τη Siri εδώ, το ίδιο είναι. Το έχουμε. Βέβαια. Εγώ να σου πω, σκεφτόμουν να πάρω μια Αλέξα, αλλά λίγο το πολύ Παναγία μου. Το έχουμε τη Siri. Να μου το στείλεις να το δω, να το τι παίζει. Ευχαριστώ. Αυτά. Τώρα τον άκουσε το κινητό του και άρχισε να του μιλάει. Ποιος μιλάει το χάμο. Okay, you ready? All right. So the acronym for this in English, at least, is ASH. A-S-H. Not the other one. Η ακροστοιχίδα στα αγγλικά είναι ASH. A-S-H. A is for avatar. Το A για το avatar. The avatar is the name of, is another way to say your ideal client. Το avatar λοιπόν είναι το ιδεώδες για να πεις ποιος είναι ο ιδανικός σου πελάτης. So you want to ask yourself, who is my client? Οπότε θες να ρωτήσεις τον εαυτό σου, ποιος είναι πραγματικά ο πελάτης μου, σε ποιον απευθύνομαι. If you say everyone, you're wrong. Εάν πεις όλοι, φυσικά είσαι λάθος. Trust me, I did that, and it was very painful. Εμπιστευτείτε με, το έκανα και ήταν πολύ επώδυνο αυτό. S is for services, as in what services are you going to offer? Το S, το δικό τους είναι το δικό μας το Y για τις υπηρεσίες, που απαντάει στο τι υπηρεσίες πρόκειται να δώσουμε στον κόσμο. And how will you package your services? Και πώς θα πακετάρουμε αυτές τις υπηρεσίες, τι πακέτα θα προσφέρουμε οικονομικά. And finally, H is for how much will you charge? Και το H είναι για το how, για το πόσο πρόκειται να κοστολογήσουμε, το κόστος. Φιβή δεν είναι το ασφάλιστρο, είναι το κόστος. Το κόστος. Ευχαριστώ. Αυτό κοιτάω και εγώ τώρα, τσεκάρω. Ωραία. Κόστος. Ναι. You should charge enough that you're not a commodity. Θα πρέπει να χρεώσουμε. We should charge. Charge enough that your service is not a can of soup. Θα πρέπει να χρεώσουμε αρκετά, έτσι ώστε να καταλάβουν ότι δεν είμαστε μία από τα ίδια. Okay. Let's break down each of the categories just a bit. Ωραία. Θα σπάσουμε λίγο τις κατηγορίες για να τις δούμε. Okay. So your avatar, again, I hate to sound redundant, or what's the other word? Repetitive. Δεν μ' αρέσει να ακούγομαι επαναληπτικός. But even though you can help anyone, everyone is not your client. Αλλά ακόμα και αν εσείς έχετε την ικανότητα να βοηθήσετε τους πάντες, οι πάντες δεν είναι οι πελάτες σας. Okay. The avatar is a representation of who is your ideal client. Το avatar μας δίνει να καταλάβουμε, μας προσδιορίζει ποιος είναι ο ιδανικός πελάτης για μας. This ideal client lives in a niche. I don't know what niche means. It's the market sector. Αυτός ο ιδανικός λοιπόν πελάτης είναι, ας πούμε, η ετικετούλα, το κομματάκι αυτό το μικρό. Στοχεύουμε αυτό. Your avatar is who you want to help or what problem you want to solve for people. Το avatar μας είναι ποιον θέλουμε να βοηθήσουμε ή τι πρόβλημα θέλουμε να λυθεί στους ανθρώπους αυτούς. For example, maybe fear of heights or motion sickness. Ας πούμε, θέλω να επιλέξω να δουλέψω με τον κόσμο τον φόβο του ύψους ή συναισθηματική ασθένεια. Or it might be who you want to work with, who you want to specialize with. Ή μπορεί να είναι με ποιον θες να δουλέψεις, με ποιον θες να κάνεις την ειδίκευση. Maybe there's a specific problem common to a certain situation or time of life, yeah? Ή μπορεί να δουλέψεις με κάποιον για ένα χρόνο της ζωής του, στο συγκεκριμένο κομμάτι που θέλει να κάνει το πικ του, ας πούμε. Or maybe you want to work with working moms who are looking for balance in their lives. Μπορεί να θέλετε να δουλέψετε με εργαζόμενες μητέρες που ψάχνουν να βρουν την ισορροπία στη ζωή τους. Or men over 40 that are looking to improve their health. Ή ανθρώπους, άντρες πάνω από 40 που ψάχνουν να βελτιώσουν την υγεία τους. You want to be specific here. The more specific you are, the better it is, believe it or not.
είτε το πιστεύουμε είτε όχι, όσο πιο συγκεκριμένοι είμαστε, τόσο πιο καλά θα είμαστε. And just because we're starting with one avatar doesn't mean you can't add others over time. Και επειδή ξεκινάμε με ένα avatar, με το ποιος ήταν ο πελάτης, με τι θέλουμε να βοηθήσουμε στον πελάτη αυτόν, δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να βάλουμε κι άλλα στο μέλλον, να προσθέσουμε. Μπορούμε. But picking one avatar and really understanding the problem that you're working with will help you create the message that we're going to talk about later so that you can have an easy conversation with people. Όταν λοιπόν είμαστε σε θέση να επιλέξουμε ένα avatar, αυτό θα μας φέρει σε πολύ καλή θέση, γιατί θα μπορέσουμε να το δουλέψουμε ολόκληρο το κομμάτι αυτό με τον άνθρωπο και αυτό θα μας φέρει σε πολύ ευκολότερη θέση μετά. Okay, so your goal is to pick which sector you think and which avatar is going to be the most profitable for you and do the research that we're going to talk about. Το κόλπο λοιπόν είναι να επιλέξετε το avatar που νομίζετε ότι είναι καλύτερο για εσάς και να κάνετε την έρευνα αγοράς που θα μιλήσουμε σε λίγο για αυτήν. So you can ask yourself these questions about the sector. Μπορείτε λοιπόν να ρωτήσετε τους εαυτούς σας ερωτήσεις τύπου ποια είναι τα κομμάτια που θέλετε να εργαστείτε, τα συγκεκριμένα κομμάτια. Is this sector big enough? Είναι αυτή η θέση μεγάλη αρκετά? Are there enough people to support what I'm doing? Υπάρχουν αρκετοί άνθρωποι να υποστηρίξουν αυτό που κάνω? And are they already looking for a solution? Και αυτοί που υπάρχουν ψάχνουν ήδη για μια λύση? For example, if you were planning to set up a store and work in your neighborhood, that's going to be a very different group of people than if you're working globally on the internet. Αν ας πούμε έχετε στο μυαλό σας να ανοίξετε ένα μαγαζί, ένα γραφείο και να δουλέψετε στη γειτονιά σας, μιλάμε για πολύ διαφορετικότερο πελατολόγιο από το να δουλέψετε από το κομπιούτερ και να δουλέψετε παγκόσμια. Right. Next thing is there enough money with this avatar that we're creating that that I can actually get money, get paid for what I'm doing? Η επόμενη ερώτηση είναι, υπάρχουν αρκετά χρήματα να μπορέσουν να με βοηθήσουν στη θέση αυτή την οποία επιλέγω να δουλέψω και να μπορέσουν να με στηρίξουν να πάω μπροστά? Now I'm going to pick on coaches again because this is who we are right now. Και φυσικά θα πάω στους coaches γιατί αυτό είμαστε αυτή τη στιγμή, αυτό μας ενδιαφέρει. But a common mistake a lot of my students make, because we all want to help people, is to offer to work with people who have no money, or we think we want to help people, but the niche has no money. Και ένα πολύ κοινό λάθος που κάνουμε είναι επειδή θέλουμε να βοηθήσουμε ανθρώπους, θέλουμε να βοηθήσουμε αυτούς που δεν έχουν λεφτά. Αλλά έτσι πώς θα βοηθήσουμε εμείς, What's that? Πες το. My direct question was like, okay, we want to help people without money, having no money, but how are we going to help ourselves then? Exactly. It's like, but we want to help them because they need it the most a lot of the time. Ναι, απλά θέλουμε να τους βοηθήσουμε, γιατί το χρειάζονται τόσο πάρα πολύ, την πιο πολλή ώρα της ζωής τους. But it's going to be very, very difficult to create a business if that is your target market. Αλλά θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να φτιάξουμε μια επιχείρηση αν αυτό είναι ο στόχος του πελάτη που ψάχνουμε, αυτή η αγορά μας. Because what happens when you're marketing to that group that doesn't have any money, you'll say, oh, I want to coach you and it costs this much. And they say, oh, that's too much. Γιατί μπορείς να θα έρθει η ώρα να του πεις, θέλω να σε κοουτσάρω, θέλω να σε βοηθήσω, αλλά θα σου πει όλες είναι πάρα πολλά λεφτά αυτά. And then our mind gets involved and we go, oh, maybe my price is too high. I'll just charge less. Και μετά το μυαλό μας πάει, μήπως εγώ το κοστολογώ πάρα πολύ ακριβά, θα το βάλω λιγότερα. And it doesn't work and you get frustrated and you keep doing that until you become a can of soup. Δεν δουλεύει και τα παίρνουμε εμείς και εισηγιζόμαστε εμείς και μετά γινόμαστε όντως σούπα. There we go. So finally, if the niche is big enough and people are able to pay you, you still must discover whether or not they're willing to pay for your services. Ακόμα λοιπόν και αν υπάρχει πάρα πολλής κόσμος για να πληρώσει, ακόμα για να έρθει σε εμάς, να βοηθηθεί, ακόμα και αν υπάρχουν πολύ καλά στημένα τα avatar και αυτά, πρέπει να αναρωτηθούμε, έχουν λεφτά να πληρώσουν αυτοί? If people don't think they have a problem, they're not very likely to spend money to solve it. Συγγνώμη, δική μου λάθος στη μετάφραση.
Πρέπει να αναρωτηθούμε αυτοί οι οποίοι θέλουμε να βοηθήσουμε και να κάνουμε όλα αυτά, θέλουν πραγματικά να βοηθηθούν. Γιατί αν δεν θέλουν να βοηθηθούν, ό,τι και να κάνουμε, δεν μπορούμε να φέρουμε τη λύση στον άλλο έτσι. So your avatar has to recognize they have a problem, be able to pay you, and be willing to hire someone to help them solve it. Θα πρέπει λοιπόν να θέλουν να δουλέψουν μαζί μας, να θέλουν να βοηθηθούν, να θέλουν να βρουν λύση, να θέλουν να επιλέξουν εμάς και να λύσουν το πρόβλημά τους. This is a really important step in launching your business. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό βήμα για την επιχείρησή μας. And I'm going to tell you, most new entrepreneurs do not take the time and effort to do this step. Και οι πιο πολλοί λοιπόν νέοι επαγγελματίες δεν παίρνουν το χρόνο για να κάνουν αυτό το βήμα. If you do this, your business will be more profitable sooner. Αν το κάνετε αυτό, η επιχείρησή σας συντομότερα θα είναι πιο επικερδής. I'll tell you, one of my colleagues, I'll tell you what his niche is, his avatar. Ενός συνεργάτη μου, ποια είναι η θέση του, ας πούμε, στο avatar του. This is who he offers his services to. Ready? Εδώ είναι που προσφέρει τις υπηρεσίες του. Lawyers who want to quit smoking on their lunch hour and never experience cravings. What? Lawyers who want to quit smoking during their lunch hour and never experience cravings. Okay, ξαναρώτησα γιατί είναι πάρα πολύ τρελός ο τομέας που πήγε να ασχοληθεί αυτός ο συναδελφός του. Πήγε τόσο συγκεκριμένα και επέλεξε δικηγόρους που στο διάλειμμα τους από το δικαστήριο θέλουν να κόψουν το τσιγάρο και δεν το επιζητούν, δεν κάνουν εθισμού προβλήματα. That's a very specific avatar. Είναι πάρα πολύ συγκεκριμένος στόχος αυτός, ναι. But lawyers have the money. Αλλά οι δικηγόροι έχουν τα λεφτά. If they're ready to quit smoking, they want to do it now. They want it done quickly. Αν είναι έτοιμοι να κόψουν το τσιγάρο, θέλουν να το κάνουν τώρα, γρήγορα, ξεμπερδεύουν. And they don't want to have to deal with any cravings or anything like that. So it's a very attractive offer. Και δεν θέλουν να έχουν κανένα σύμπτωμα εθισμού που το παρετάς, που κόβεις τον εθισμό, οπότε τους ενδιαφέρει το γρήγορο και το άμεσο. And guess what he charges? Και μαντέψτε τι κοστολογεί αυτός ο άνθρωπος. A lot more than most hypnotherapists charge for quitting smoking sessions. Πολύ παραπάνω από υπνοθεραπευτές που κοστολογούν για να κόψεις το κάπνισμα. He's in Australia and he charges about $2,500 for this service. Είναι στην Αυστραλία και κοστολογεί την υπηρεσία του 2.500 ευρώ. At least that's when I last spoke to him. I don't know what he's charging, if he even takes clients today, because he has a very successful coaching assisting business as well. Και δεν ξέρω, λέει, και αν έχει φτάσει το μέγιστο των πελατών του, γιατί ήταν πάρα πολύ επικερδής η επιχείρηση, ήταν πάρα πολύ καλός. Which brings us to our high value service. Το οποίο μας φέρνει στην υψηλή κόστους αξίας υπηρεσία. Right. You've got to have an idea of what kind of services you're going to offer, because in the general marketplace, coaching is a can of soup. Θα πρέπει να γνωρίζετε λοιπόν πόσο υψηλή είναι η αξία που προσφέρετε, γιατί στη γενική αγορά το coaching αυτή τη στιγμή είναι μια σούπα. Είναι όλοι σε όλα. Think about it. When you think of somebody doing life coaching or coaching sessions or anything like that, how much do you think it's worth? Σκεφτείτε το. Εάν σκεφτείτε κάποιον λοιπόν που κάνει life coaching, δηλαδή coaching ζωής. Yeah. Give me your feedback. Tell me, what do you think it's worth? Just whatever came to your mind. Αυτή τη στιγμή εδώ, πείτε μου, τι νιώθετε. Κάποιος που κάνει γενικό coaching, πόσο πολύ μπορεί να βοηθήσει? Any ideas? Καμιά ιδέα? Have I lost you? Σας έχασε? Well, I don't suppose they will go far. Usually not, right? What do you think? Τι ρώτησες? Μας ρώτησε ο Τζέι πόσο πολύ πιστεύετε
ότι ένας άνθρωπος ο οποίος δηλώνει απλά σύμβουλος προπονητικής ζωής. Πόσο ψηλά θα πάει, πόσο πέρα θα πάει. Και του λέω εγώ ότι δεν νομίζω να πάει πολύ ψηλά, πολύ πέρα. Και μου λέει δεν θα πάει. Ναι. Me too, I believe. Yeah. It's a commodity. Most people, 20, 30, 40, 50 euros. Very few, 100 euros. Doesn't matter. Even if it's 500 euros a session, it's kind of a commodity. Δεν έχει σημασία καν λέει, πόσο κοστολογούν. 20, 30, 40, 50, κάποιοι βάζουν και 100, μα και 500 να βάλουν, καταλήγουν σε αυτή τη σούπα που μας έλεγε πριν. So, ask yourself the question, what causes your avatar pain? Άρα λοιπόν ρωτήστε τον εαυτό σας την εξής ερώτηση. Τι προκαλεί στο avatar που έχετε επιλέξει πόνο? You got to become an expert on their problem. Γιατί πρέπει να γίνετε ειδικός στο πρόβλημά τους. Ask yourself, what are they already doing to solve it? Ρωτήστε τον εαυτό σας τι κάνουν ήδη για να λύσουν το πρόβλημα που ήδη έχουν. Where are they spending their money? Πού ξοδεύουν τα χρήματά τους. How are you going to be different? Πώς πρόκειται εσείς να γίνετε διαφορετικοί. You have to set yourself apart. You're not a can of soup. Πρέπει να ξεχωρίσετε. Δεν μπορείτε να μπείτε στη σούπα αυτή. So here's some tips to think about for high value services. Και εδώ σας δίνω κάποια φιλοδορήματα, κάποια tips για να μπορείτε να σκεφτείτε πώς είναι να δίνεις μέγιστη αξία σε αυτό που κάνεις. Think about what they know about their problem, what they're going to be conscious of. Σκεφτείτε για το πρόβλημα που έχει ο καθένας από τους πελάτες που ενδιαφέρεστε. Τι γνωρίζουν ήδη για το πρόβλημά τους, πόσο πολλά γνωρίζουν. What don't they know? What are they not seeing? What's the ultimate outcome if they keep their problem? Τι νομίζουν ότι ξέρουν, τι δεν γνωρίζουν. Okay. Think about what you can offer them that they cannot get anywhere else. Σκεφτείτε τι μπορείτε να τους προσφέρετε εσείς που δεν μπορούν να βρουν πουθενά αλλού. Okay. We call this in one of the branding classes, we call this a unique mechanism. Σε μια μεγάλη εταιρεία αυτό το λέμε ότι πρέπει να έχετε έναν μηχανισμό μοναδικότητας. I would suggest you do not offer coaching sessions. Θα σας πρότεινα να μην προσφέρετε συνεδρίες coaching. Oh, by the way, MetaTracks. Yes. MetaTracks. Παραδείγματος λέει τα MetaTracks. Unique mechanism. Okay. You can't get MetaTracks anywhere but here. Είναι μοναδικός μηχανισμός. Δεν μπορεί να βρεις πουθενά άλλου, μόνο εδώ. Create a brand that they cannot shop for without finding you. Ultimately, when we get into websites and things. Δημιουργήστε μία μάρκα, μία brand, μία εταιρεία τέλος πάντων, που να μην μπορούν, επωνυμία που να μην μπορούν να σας βρουν. Να μην υπάρχει πουθενά έτοιμη. Βιβή, στην τρίτη πρόταση είναι να βρουν πουθενά, όχι να φτάσουν πουθενά. Ναι, ωραία. One easy way to do that is to think of your name and another word like the J. Williams method or the VV protocol or something like that. You can use your name and the method behind it. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το όνομά σας και από πίσω της VV στο πρωτόκολλο, του J ο μηχανισμός. Κάτι καινούργιο που δεν υπάρχει στην αγορά, που άλλος θα το ακολουθήσει για αυτό που είναι. Here's some things to avoid. Don't mention whatever tools you're going to use. Κάτι για να αποφύγετε. Μην πείτε τα εργαλεία που πρόκειται να χρησιμοποιήσετε. Don't talk about NLP, don't talk about hypnosis, don't talk about MetaTracks, don't talk about any of the tools. Μην μιλήσετε για NLP, για ύπνωση, για MetaTracks. Δεν μιλάμε καθόλου για εργαλεία. Don't try and sell the word coaching or sell the words NLP or any of those others. It's just cans of soup. Μην προσπαθήσετε να πουλήσετε τη λέξη NLP ή coaching, γιατί θα γίνετε κι εσείς ένα με τη σούπα. Here's what you want to sell instead. The solution to their specific problem. Αυτό εδώ θέλετε να το πουλήσετε. Τη λύση στο συγκεκριμένο τους πρόβλημα. Okay. Cans of soup are sold for the lowest price. Somebody walks into the supermarket and they pick the lowest price can of soup. Γιατί η σούπα
είναι σαν ένα κουτάκι, σαν ένα κονσέρβα της χαμηλότερης τιμής και είναι στα χαμηλότερα ράφια. By the way, my colleague that I told you about a few minutes ago, what does he do? Παρεμπιπτόντως, ο συνεργάτης μου που σας είπα λίγο πριν, τι κάνει αυτός? What tools does he use? We don't know. We don't know. Because I didn't tell you, because he never says it. I help lawyers stop smoking on their lunch hour with no cravings. Δεν ξέρουμε τα εργαλεία του αυτού του επιτυχημένου με τους 2.500 ευρώ σε κάθε συνεδρία, γιατί δεν μας είπε ποτέ. Το μόνο που ξέρουμε είναι ότι βοηθάει δικηγόρους να κόψουν άμεσα το κάπνισμα. Right? How? Who cares? Πώς? Ποιος νοιάζεται? Το αποτέλεσμα μετράει. So let's talk about how much to charge. Ας πούμε λοιπόν πόσο να το κοστολογήσουν. Okay. Price your services according to the value of the problem that they solve. Again, please, price yourself. Price your services according to the value of the problem that they solve, not per session. Ωραία. Να κοστολογήσετε τους εαυτούς σας σε σχέση με το πόσο λύνουν το πρόβλημά τους. Okay. Here you're going to think about your avatar and ask, what is it worth for them to solve the specific problem? Εδώ είναι που σκέφτεσαι το avatar σου και λες πόσο κοστολογείται για αυτούς να λύσουν το πρόβλημά τους. Δηλαδή, αν είναι το κάπνισμα, σε πόσους έχει πάει αυτός να το κόψει το κάπνισμα, πόσα έχει δώσει, πόσο μεγάλη αξία είναι αυτή η προσφορά. Right? This is why we pick important problems. Γι' αυτό το λόγο, λέει, σκεφτόμαστε με τα προβλήματα. What is it costing them not to solve it? Τι τους αξίζει να μην το λύσουν. Τι τους κοστίζει αν δεν το λύσουν. Κοστίζει. Ναι. Keeping a problem is costing them something. Το να κρατήσουν ένα πρόβλημα ως έχει, κάτι τους κοστίζει. Okay. Offer multiple sessions, packages, or support that produce results. Να προσφέρετε πολλά πακέτα λύσεις που να προτείνουν λύσεις. Και αποτελέσματα. Και υποστήριξη, ναι. Look, I know that at the beginning, you're probably just going to start with session packages because that's an easy way to quantify things. That's okay. Στην αρχή, πολύ πιθανό να ξεκινήσετε με πακέτα και είναι εντάξει, γιατί είναι πιο εύκολο να προσεγγίσετε κάποιον. But as soon as you can identify a market and get your confidence to the place it needs to be, start focusing on results. Αλλά με το που αρχίσετε να έχετε αυτοπεποίθηση με αυτό που θέλετε να κάνετε ή που τι θέλετε να είστε, πάτε επιτόπου στα αποτελέσματα. This is where the power is. Γιατί στα αποτελέσματα βρίσκεται η δύναμη. Okay? I'm going to tell you a secret. Και θα σας πω και ένα μυστικό. If you tell a client that you will work with them until the problem goes away for one price, you will have their attention. Εάν πείτε σε πελάτη ότι θα δουλέψετε μαζί του μέχρι να επιλυθεί το θέμα του με μία τιμή, σίγουρα έχετε την προσοχή του. And that's exactly the opposite of how everybody else does it. Και αυτό είναι εντελώς το αντίθετο από το πώς το κάνουν οι πολλοί. Okay? If we go down the rabbit hole a little bit, Για να πάμε λίγο στην κουνελότρυπα πιο πολύ. The coaching industry seems to program us that offering more sessions or more books or tapes or tasks or something is more valuable to the client. Η βιομηχανία του coaching σκέφτεται συνέχεια πώς να μας δίνει καινούργια βιβλία, καινούργιες κασέτες, καινούργιο διάβασμα, καινούργια κόλπα, ας πούμε, για να μπορούμε να διαβάζουμε και να μπαίνουμε πιο βαθιά. Ή δίνουν περισσότερες συνεδρίες ή κάποια ηχογραφημένα ή οτιδήποτε τέτοια δίνουν στους πελάτες τους, ναι. And that's not true. Και δεν είναι αλήθεια. What is valuable to your client if you do this correctly is only one thing, solving that problem. Αυτό που πραγματικά αξίζει για τον πελάτη είναι μονάχα ένα πράγμα, να λύσει το πρόβλημά του. Once that client commits to solving the issue and you get paid, they want the fastest and easiest solution possible. Think about it. Και σκεφτείτε το αυτό, ότι μόλις ένας πελάτης δεσμευτεί να λύσει το πρόβλημά του και να φύγει από αυτό,
Θέλουν την πιο γρήγορη και άμεση λύση. When you're buying something to solve a problem, do you want it to take the longest possible time, have to spend a lot of effort to do it, and go do homework every night? Εάν εσείς στη θέση του πελάτη σας παίρνετε την απόφαση να λύσετε το πρόβλημα, θα θέλετε να κάνετε πολύ καιρό και να παίρνετε και ασκήσεις για το σπίτι? I guarantee your client will let you solve it in one session if you frame it properly. Σας εγγυώμαι ότι ο πελάτης θα σας αφήσει να το λύσετε σε μία συνεδρία, εάν το βάλετε στην κατάλληλη κορνίζα. This is why you've got to position yourself as the expert. Sorry, I can continue talking. What? That's good. Position yourself as the expert. Να βάλετε τον εαυτό σας στη θέση του ειδικού. Choose a price that reflects the value of the issue. Διαλέξτε μία τιμή που θα αντανακλά την αξία του θέματος που έχει ο πελάτης. Make it worth your time to do it. Και κάντε τον χρόνο σας να αξίζει σε αυτό που κάνετε. Αξιοποιήστε τον χρόνο. Only sell packages that produce results. Μόνο the self packages that produce results. Μόνο τα πακέτα που κάνουμε για τον εαυτό φέρουν αποτέλεσμα. And examples of these, like I said, is monthly coaching packages where they pay you for a monthly service, and until it's fixed, it goes away. Αυτό σημαίνει ότι μπορούν να σας πληρώσουν για ένα μήνα. Και με το που πληρώνουν για το μήνα με μία τιμή, καταλαβαίνουμε ότι είναι εντάξει με αυτό. Cool. And I'm sorry, I'm trying to hurry a little bit because I know we're running a little further behind than I expected. I apologize. I apologize. What are you talking about? It's okay. We'll get through this and we'll have fun. All right. So next is the attraction plan. Ωραία. Το επόμενο λοιπόν είναι το σχέδιο έλξης. This is finding your client. Αυτό λοιπόν έχει να κάνει με το να βρούμε τον πελάτη μας. And this is turning up the what we call RPM. Και αυτή η εκδοστοιχίδα είναι το RPM. Reach your avatar. Να βρούμε τον πελάτη μας. Which is find out where they hang out. Που σημαίνει ότι πρέπει να βρούμε πού κάνουν παρέα αυτοί, πού βρίσκονται. Provide value. Να δώσουμε αξία. Easiest way right now is to use technology, social media, or any other low-cost, high visibility means. Που σημαίνει με χαμηλό κόστος, με ψηλή, να μπορούν να μας δουν παντού, τέτοια κόλπα. And then give them your message. Schedule a strategy call. Και μετά να τους δώσουμε ένα μήνυμα. Να φτιάξουμε ένα τηλεφώνημα, ας πούμε, στρατηγικής. Okay. Reaching your avatar, find out where they are. Βρίσκουμε το avatar μας, βρίσκουμε πού βρίσκονται οι άνθρωποι αυτοί που συχνάζουν. There are some really cool technology tools out there right now. Γιατί έχουμε κάποια πάρα πολύ ωραία εργαλεία τεχνολογίας όπως το Facebook, το Instagram κλπ. Facebook, Instagram, LinkedIn, all those are really good. And then when you're ready to do some paid advertising, Google has a new program out that's scary how good it is. Και όταν είσαστε έτοιμοι για διαφήμιση, το Google έχει κάτι εκεί έξω, ένα πρόγραμμα το οποίο πραγματικά είναι τρομακτικό το πόσο δυνατό είναι στη διαφήμιση. Next is find out what they're searching for. What keywords are they using to look for their problem? How do they describe it? Το επόμενο που πρέπει να μάθετε είναι πώς περιγράφουν το πρόβλημά τους. Αν το έγραφαν σε πληκτρολόγιο, πώς θα το έγραφαν. Create strategies and goals based on your activities rather than their actions. Να βάζουν όλο τη στρατηγική, να τη βάλουμε εμείς, σε σχέση με τις ενέργειες που κάνουμε. Don't set a goal for I'm going to sign up X number of clients. Μην βάλουμε ένα στόχο ότι εγώ θα βάλω στόχο, ας πούμε, να βρω 500 πελάτες. Set a goal for I'm going to make X number of contacts so you can control your outcomes. Βάλτε ένα goal πιο προσγειωμένο που να λέει θα κάνω 500 συνδέσεις, 500 επαφές, για να μπορείτε πιο χαμηλά, πιο γειωμένα να καταλάβετε περίπου πώς θα πάει αυτό.
Then you're going to catch their attention. You're going to figure out a way to answer those questions that they're asking. Και μετά θα πιάσετε την προσοχή τους. Θα μπορέσετε να τους κάνετε να απαντήσουν σε ερωτήσεις που τους κάνετε. At first, we're going to focus on the free or low-cost organic traffic methods. Και θα δούμε λίγο τις πρώτες οργανικές μεθόδους χωρίς χρήματα. Πρώτα. Right? Don't spend money on ads until you prove the concept that you have works. Μην ξοδέψετε λεφτά σε διαφημίσεις μέχρι να μπορέσετε να αποδείξετε ότι αυτό που έχετε δουλεύει. Okay? If your presentation, your attraction to your client works, it will work better when you pay for advertising. Αν η παρουσίαση, η έλξη προς τον πελάτη σας δουλεύει, τότε ναι, θα δουλέψει καλύτερα με διαφήμιση. If this doesn't work on a small scale, paying for advertising isn't going to make it better. Εάν δεν δουλεύει σε μικρότερη σκάλα, τότε δεν πρόκειται η διαφήμιση να το φτιάξει. And then continuously update your research as you learn more from your clients. Και φυσικά, συνεχιζόμενα, ενώ δουλεύεις με τον πελάτη, συνέχιζε να μαθαίνεις γύρω-γύρω, να κάνεις την έρευνά σου, να γίνεις καλύτερος. Then, after you've proven it works, now we can focus on building your website, your landing pages, putting paid traffic together, and all those other things. Μετά, λοιπόν, που έχουμε αποδείξει ότι δουλεύει, τότε μπαίνουμε να κάνουμε site και όλα τα υπόλοιπα που χρειάζονται για να προωθήσουμε τον εαυτό μας. Okay. By that time, you can use some of the money from your clients, your coaching business, to build those tools and increase your results. Γιατί μέχρι τότε που θα έχουμε αποδείξει τον εαυτό μας ότι δουλεύει, θα έχουμε τα πρώτα χρήματα από τους πελάτες μας να μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε και να κάνουμε δουλειά και να συνεχίσουμε να πάμε με αυτά. Okay. P, we're going to provide value. This is where you put content out there. Οι άνθρωποι πρόκειται να χρειάζονται την αξία για να πάνε μπροστά. You're going to connect with your... Sorry. This is where you connect with your avatar. Εκεί είναι που συνδεόμαστε με το avatar μας. Right? You want to use videos, posts, you want to participate in groups, ask questions, be respectful, give good information. Όταν σεβόμαστε το περιεχόμενό μας, το κοινό μας, όταν δίνουμε πληροφορίες, όταν είμαστε συνεπείς, έτσι κάνουμε τους άλλους να βλέπουν εμάς αλλιώς. Connect with people you meet in real life as well, not just online. Και να συνδεθούμε με ανθρώπους που χρειαζόμαστε και στην κανονική ζωή, όχι μόνο online. And if you absolutely have to, work with friends and family. Didn't hear that. I'm sorry. It's if you absolutely have to, work with friends and family. Και δουλέψτε με φίλους και οικογένεια μόνο αν πραγματικά πρέπει να το κάνετε αυτό. Friends and family can be the most difficult and the most challenging people to work with. Αυτοί οι άνθρωποι θα είναι πιο δύσκολοι και πιο της πρόκλησης εάν χρειαστεί πραγματικά να δουλέψουμε με αυτούς. The nice thing about working with them is you can often work with them while you're practicing and get some kind of testimonial or feedback or something. And it will hone your skills to a razor sharp level if you stay committed to it. Το καλό αν επιλέξετε να δουλέψετε μαζί τους, έστω και για λίγο, θα είναι ότι θα σας μάθουν πραγματικά να λειτουργείτε κάτω από δύσκολες συνθήκες και να έχετε ένα καλό feedback, να δείτε πώς πάει, πώς είστε πραγματικά επαγγελματικά, να πάρετε μια γνώμη. Right. When you provide value, you inspire people to be curious and want what you have. This is really a key. You're going to find a reason to talk with them. Όταν δίνετε αξία, τότε ο πελάτης δεσμεύεται. Αυτό είναι το κλειδί. Έτσι έρχεται κοντά μας. Αυτό θέλει. When you interact with people, talk about stuff that you know something about, especially when it's talking about questions about your avatar. You should really study and know their problem better than they do. Όταν μιλάτε, όταν συνδιαλέγεστε με κόσμο, επιλέξτε να μιλάτε για κάποια πράγματα τα οποία σας γνωρίζετε και έχετε μπει πιο βαθιά για να μπορέσετε να δείτε και την ανταπόκριση του κόσμου και να μπορέσετε να δώσετε κάποιες, ας πούμε έτσι, βεληνικές γύρω από αυτό που κάνετε. I'll break here just for a second, give you a little example. I've worked with a lot of people over the years that have motion sickness.
Έχω δουλέψει με πάρα πολύ κόσμο, πάρα πολλά χρόνια, που είχε αρρώστια, ασθένεια συναισθηματική. So I know a lot about what they experience when they're experiencing motion sickness. Οπότε ξέρω πάρα πολλά με το τι εμπειρία έχουν την ώρα που βιώνουν μια συναισθηματική ασθένεια. And now I have a strategy for talking to someone about motion sickness, either while they're having it or while they're talking about it's a problem that they have. Και τώρα λοιπόν έχω μια στρατηγική που βοηθάει αμέσως τον άνθρωπο, είτε έχει το πρόβλημα το συναισθηματικό είτε δεν το έχει. For most people, even though I've never experienced motion sickness personally, I can describe it for them as well or better than they can. Αν και εγώ ίδιος δεν είχα ποτέ συναισθηματική ασθένεια, μπορώ να την περιγράψω πολύ καλύτερα από κάποιους οι οποίοι τη βιώνουν ήδη. Okay? That instantly makes it easy for them to trust me. Και αυτό άμεσα τους κάνει πάρα πολύ εύκολα να με εμπιστευτούν. It builds rapport. It shows that I care. It shows that I know what I'm talking about. Γιατί δείχνει τι κάνω, δείχνει ότι ξέρω τι κάνω, ότι ξέρω τι λέω, και αυτό αμέσως είναι πάρα πολύ συνεπές από μένα και αυτοί το πιάνουν βέβαια. That's just a little example. Ένα μικρό παράδειγμα. Okay. If you're online and you're interacting in a group or something like that, and you're interacting with somebody on a post, let's say, take the messages private as soon as you can and start talking to them individually, build rapport, right? Ask questions, get to know them. Όταν λοιπόν τύχει να μιλήσετε κάπου με ένα group, με κάποιον έτσι δημόσια κλπ, το γρηγορότερο που μπορείτε, πάρτε τους σε πριβέ συζήτηση και μιλήστε μαζί τους σε σχέση με το πρόβλημα. Κάντε αντανάκλαση, δείτε πώς λειτουργούν. Offer a strategy session to see if working with you is a good fit. Προσφέρετε τους μία συνεδρία στρατηγικής για να δείτε πώς δουλεύει αυτό σε σχέση με εσάς. Right? And then interact. Give them every reason to talk to you so you can polish your message and get to know their problems. Και μετά δώστε τους ό,τι λόγο μπορείτε να δώσετε σε αυτούς για να δείτε πώς γίνεται ένα με αυτούς και πώς έρχεται πίσω σε εσάς για να μπορέσετε να δουλέψετε με το πρόβλημά τους. Excellent. Let's before we move on, let's go ahead and take like a quick 5-minute break. We've been going a little bit long, if that's okay with everybody. 5-minute break. Με 5 λεπτά διάλειμμα όλοι. Okay. Take a little more. Παίρνει λίγο παραπάνω αυτή η συνεδρία, αυτό το μάθημα. Είμαστε okay σε αυτό. Alright. 5 λεπτά. Excellent.